Πέστε τον κύριε Κίκερα. Απαντήστε κύριε Σωτηρόπουλο σε αυτό που είπε ο κύριος Ρούσος και μετά ακούσουμε του κύριου. Ωραία. Εδώ στο χωρίο Β Θεσσαλονικής, Β κεφάλαιο στίχη 1 έως 3, ο Απόστολος Παύλος λέγει σαφώς, μη αναστατώνεστε ότι με την ιδέα ότι είναι πλησίον η Δευτέρα Παρουσία. Θα έρθει πρώτα η αποστασία, ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο Υιός της απολίας, ο Αντίχριστος, πρώτα λέει, και μετά θα έρθει η παρουσία και θα συλλαχθούμε κοντά στον Κύριο. Παρακάτω. Την εξής διευκρίνηση. Όχι, καμία διευκρίνηση, θα μιλήσω εγώ τώρα. Καμία διευκρίνηση. Καμία διευκρίνηση. Όχι, μετά μπορείτε να ολοκληρώσει. Εάν ο Χριστός κάνει παρουσία προτού έρθει ο Αντίχριστος και αρπάξει τους εκλεκτούς του, τότε έχουμε τρεις παρουσίες του Χριστού. Μία όταν γεννήθηκε στη Βιθλεέμ, μία όταν θα έρθει κατά τη γνώμη σας πρώτο Αντιχρίστο να αρπάξει την Εκκλησία, και άλλη μία στο τέλος του κόσμου, έτσι. Οπότε η Δευτέρα παρουσία γίνεται τρίτη. Ανοίξτε Εβραίος 1 το κεφάλαιο. Στο τέλος. Στίχος 28, τον τελευταίο στίχο. Εκ δευτέρου χωρίς αμαρτίας οφθήσετε της αυτόν απεκδεχομένης εις σωτηρία. Ο Χριστός ήρθε μια φορά στην πρώτη παρουσία του όταν γεννήθηκε στη Βιθλεέμ. Θα έρθει εκ δευτέρου λέει, όχι εκ τρίτου, για δεύτερη φορά θα έρθει, χωρίς αμαρτίας, χωρίς πλέον να θυσιαστεί για αμαρτίες. Οφθήσετε, θα φαλαιρωθεί για δεύτερη φορά σε αυτόν που τον περιμένουν για να τους σώσει. Δεν λέει, όχι, δεν θα με διακόψετε. Εντάξει, τελειώστε. Θα έρθει λέει στη δευτέρα παρουσία του για να σώσει τους ειδικούς του. Στη δευτέρα παρουσία, όχι στην τρίτη. Στη δευτέρα παρουσία, δεν τελείωσα. Τελειώστε. Πάμε στο έκτο κεφάλαιο του Ιωάννου, όπου μιλάει ο Χριστός για τη Θεία Κοινωνία. Έκτο κεφάλαιο. Έκτο κεφάλαιο. Έκτο κεφάλαιο του Ιωάννου. Εδώ λέει ο Χριστός, το έκτο κεφάλαιο του Ιωάννου, όποιος τρώγει τη σάρκα μου και πίνει το αίμα μου έχει ζωή αιώνια και εγώ θα τον αναστήσω εν τη εσχάτη ημέρα, την τελευταία ημέρα, την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας, όχι πρώτο Αντιχρίστου που είπατε εκεί, ερμηνεύσατε, θα αναστηθούν οι νεκροί και θα αρπαχθούν, πρώτο Αντιχρίστου, όχι, εν τη εσχάτη ημέρα, τότε θα γίνει η Ανάσταση των νεκρών και τότε θα αρπαχθούν οι άνθρωποι στον ουρανό. Λοιπόν, τελειώσατε? Όχι, δεν τελείωσα. Βλέπετε πώς τον περιμένω, αν με υπομονή, όλες τις ώρες. Αλλά λέω σαφή πορεία. Εσείς είπατε θα αναστηθούν οι νεκροί και όσοι θα ζουν όλοι μαζί πρώτου Αντιχρίστου θα αρπαχθούν στον αέρα. Η Αγία Γραφή λέει οι νεκροί θα αναστηθούν εν τη εσχάτη ημέρα, την τελευταία ημέρα. Το είπε και η Μάρθα, η αδελφή του Λαζάρου, σύμφωνα με το 11ο κεφάλαιο του Ευαγγελίου του Ιωάννου. Ξέρω, είπε η Μάρθα, θα γίνει η Ανάσταση των νεκρών στην εσχάτη ημέρα, στο τέλος του κόσμου. Δεν είπε ότι θα γίνει πρώτο Αντιχρίστο. Πάμε τώρα στην Αποκάλυψη στο 13ο κεφάλαιο. Στίχος
7. Είναι το κεφάλαιο που μιλάει για τον Αντίχριστο. Στίχος 7. Αποκαλύψεως ΙΓ 7. Και εδόθη αυτό πόλεμον ποιήσε μετά των Αγίων και νικήσε αυτούς. Δόθηκε εξουσία στον Αντίχριστο, επέτρεψε ο Θεός τον Αντίχριστο να κάνει πόλεμο με τους Αγίους, να πολεμήσει τους Αγίους και να τους νικήσει. Εάν οι Άγιοι πρώτου Αντιχρίστου αρπαχθούν στον ουρανό, όπως λέτε, πού θα βρεθούν οι Άγιοι στη γη για να πολεμήσει ο Αντίχριστος τους Αγίους και να τους νικήσει? Και από πού θα βρεθούν οι μάρτυρες? Λοιπόν, εδώ λέει ότι ο Αντίχριστος θα επιτρέψει ο Θεός να κάνει πόλεμο εναντίον των Αγίων και να τους νικήσει. Και θα του δοθεί εξουσία σε κάθε φυλή, λαό και γλώσσα και έθνος, και θα προσκυνήσουν όλοι όσοι κατοικούν στη γη, εκτός από αυτούς που το όνομά τους είναι στη βιβλίο της ζωής του αρνίου, εκτός από τους πιστούς, τους εκλεκτούς. Οι εκλεκτοί δεν θα τον προσκυνήσουν τον Αντίχριστο. Θα είναι στη γη, θα τους πολεμήσει, θα τους νικήσει, θα τους εξοντώσει δηλαδή, αλλά δεν θα τον προσκυνήσουν. Θα μαρτυρήσουν, δεν τον προσκυνήσουν. Στο 11ο κεφάλαιο γίνεται